Μέσα στην ατελείωτη σιωπή της Αιγυπτιακής ερήμου, ορθώνεται ένα μνημείο που δεν μοιάζει με κανένα άλλο στη γη. Η Μεγάλη Πυραμίδα της Γκίζας. Μια πέτρινη σιλουέτα, που παρατηρεί τον ήλιο να ανατέλει και να δει εδώ και πάνω από 4.500 χρόνια. Ένα δημιούργημα τόσο ακριβές, τόσο γεωμετρικά τέλειο, που μοιάζει να υπερβαίνει τα όρια της τεχνολογίας της εποχής της. Κι όμως, όσο περισσότερο τη μελετούμε, τόσο περισσότερο μοιάζει να κρύβει κάτι που κανείς δεν τολμά να πει δυνατά. Μια αλήθεια θαμμένη. Μια ενέργεια που αναπνέει μέσα στο πέτρινο κορμί της. Πολλοί την αποκαλούν το 8ο θαύμα του κόσμου. Μα η Μεγάλη Πυραμίδα της Γκίζας δεν χρειάζεται καμία τιμητική διάκριση. Είναι το μόνο από τα 7 αρχαία θαύματα που παραμένει όρθιο. Κατασκευάστηκε, σύμφωνα με την επίσημη αρχαιολογία, περίπου το 2560 π.χ. από τον Φαραώ Χέοπα. Όμως, τίποτα σε αυτή την πυραμίδα δεν είναι απλό. Αποτελείται από περίπου 2.300.000 πέτρες, βάρος από 2 έως και 80 τόνους. Είναι τοποθετημένη με απόλυτη ακρίβεια προς τα 4 σημεία του ορίζοντα. Το ύψος της, το περίγραμμα της βάσης, ακόμα και οι γωνίες της, ευθυγραμμίζονται με αριθμούς κλειδιά της γεωμετρίας και της αστρονομίας. Κάποιοι υποστηρίζουν πως, αν η πυραμίδα είχε κατασκευαστεί μόλις λίγα εκατοστά πιο λάθος, δεν θα ίσχυαν αυτές οι αντιστοιχίες. Κι όμως, χιλιάδες χρόνια πριν την ύπαρξη των σύγχρονων οργάνων μέτρησης, οι χτίστες της πέτυχαν το ακατόρθωτο. Και τότε, εμφανίζεται το αληθινό μυστήριο. Όχι στα τούβλα της, ούτε στους διαδρόμους της, αλλά στον αέρα που πάλεται γύρω της. Το 2018, μια ομάδα επιστημόνων από τη Ρωσία και τη Γερμανία δημοσίευσε μια μελέτη που πέρασε σχεδόν απαρατήρητη από τα μεγάλα ΜΜΕ. Μέσα από ηλεκτρομαγνητικές προσομοιώσεις, ανακάλυψαν πως η Μεγάλη Πυραμίδα συγκεντρώνει ηλεκτρομαγνητικά κύματα στο εσωτερικό της. Κάτω από συγκεκριμένες συνθήκες, η γεωμετρία της πυραμίδας επιτρέπει στα κύματα να ανακλώνται, να διαχέονται και τελικά να συγκλίνουν στο εσωτερικό της, ενισχύοντας την έντασή τους. Αυτό είναι κάτι που κανένα φυσικό υλικό δεν κάνει από μόνο του, τουλάχιστον όχι έτσι. Η Μεγάλη Πυραμίδα δεν είναι φτιαγμένη από οποιοδήποτε πέτρωμα. Οι εξωτερικές της πλάκες, που δυστυχώς έχουν πλέον αφαιρεθεί, ήταν φτιαγμένες από λευκό ασβεστόλιθο υψηλής καθαρότητας, ένα υλικό με εξαιρετική ιδιότητα ανάκλασης. Η εσωτερική δομή αποτελείται κυρίως από γρανίτη, ο οποίος περιέχει ποσοστά χαλαζία, ένα ορυκτό που είναι πιεζοηλεκτρικό, δηλαδή μπορεί να παράγει ηλεκτρικό φορτίο όταν δέχεται πίεση ή δόνηση. Άρα η ερώτηση δεν είναι ποια η πυραμίδα μπορούσε να συμπεριφέρεται σαν ενεργειακός συλλέκτης. Η ερώτηση είναι: γιατί να χτίσει κάποιος ένα τέτοιο οικοδόμημα, με τέτοια χαρακτηριστικά? Μέσα στην πυραμίδα υπάρχει ένα σημείο που πάντα προκαλούσε δέος, ο αποκαλούμενος θάλαμος του βασιλιά. Είναι ένας απόλυτα γεωμετρικός, λιτός χώρος, κατασκευασμένος από γρανίτη, χωρίς διακόσμηση, χωρίς επιγραφή, χωρίς μούμιες. Κι όμως, σύμφωνα με τις προσομοιώσεις των επιστημόνων, εκεί ακριβώς εστιάζονται τα ενισχυμένα ηλεκτρομαγνητικά κύματα. Σαν να είναι ένας ενεργειακός κόμβος. Ένα καρδιοχτύπη, μέσα στην καρδιά της πυραμίδας. Είναι απλό σύμπτωση. Γνώριζαν οι αρχαίοι Αιγύπτιοι κάτι, που η σύγχρονη επιστήμη μόλις τώρα αρχίζει να υποπτεύεται? Η Μεγάλη Πυραμίδα δεν μιλά. Δεν έχει τοίχους με επιγραφές. Δεν διηγείται καμία ιστορία με ιερογλυφικά. Είναι σαν να σχεδιάστηκε για να λειτουργεί, όχι για να εξηγεί. Ορισμένοι ερευνητές, έξω από το επίσημο αρχαιολογικό πλαίσιο, προτείνουν μια ανατρεπτική υπόθεση. Ότι η Μεγάλη Πυραμίδα δεν είναι τάφος, αλλά μηχανή. Όχι όμως μηχανή με γρανάζια και καλώδια. Αλλά μια δομή συντονισμένη με τη γη, που μετατρέπει τις δονήσεις ή την κοσμική ενέργεια σε κάτι άγνωστο. Αυτή η θεωρία στηρίζεται σε 3 βασικά στοιχεία. 1. Η τοποθέτησή της είναι στο γεωγραφικό κέντρο όλων των υπήρων. 2. Οι διαστάσεις της περιέχουν μαθηματικούς και αστρονομικούς κώδικες, η περιφέρεια της βάσης της ισούται, αναλογικά, με το μήκος του ισημερινού της γης. 3. Η χρήση υλικών με πιεζοηλεκτρικές και διαθλαστικές ιδιότητες, όπως ο χαλαζίας και ο ασβεστόλιθος. Η θέση της Μεγάλης Πυραμίδας δεν είναι τυχαία.
βρίσκεται σχεδόν πάνω στο γεωγραφικό παράλληλο 30 μοίρες, με απόκλιση λίγων μόνο δευτερολέπτων. Είναι ευθυγραμμισμένη με το μαγνητικό βορρά, με ακρίβεια που δεν επιτεύχθηκε ξανά μέχρι την κατασκευή του Greenwich. Αν τραβήξουμε γραμμές πάνω από το χάρτη της Γης, με βάση τα αρχαία μνημεία, η πυραμίδα της Γκίζας είναι σχεδόν το απόλυτο κέντρο. Κάποιοι υποστηρίζουν πως αυτή η θέση επιτρέπει το συντονισμό με τη λεγόμενη συχνότητα Σούμαν, τον φυσικό ηλεκτρομαγνητικό παλμό του πλανήτη. Εάν αυτό ισχύει, τότε η πυραμίδα ίσως λειτουργούσε ως ενισχυτής πύλη συντονισμού, είτε για την υγεία, είτε για την επίγνωση, είτε, ίσως, για κάτι πολύ μεγαλύτερο. Κάτω από την πυραμίδα υπάρχει ένα σχεδόν άγνωστο κομμάτι, ο υπόγειος θάλαμος. Είναι ένα κατέργαστο δωμάτιο, λαξευμένο μέσα στο βράχο, χωρίς διακόσμηση, χωρίς προφανή σκοπό. Αλλά κάποιοι ισχυρίζονται πως είναι το αντίθετο άκρο μιας ενεργειακής ροής. Όπως ο μαγνήτης έχει πόλους, έτσι και η πυραμίδα έχει άνω και κάτω ενεργειακά σημεία. Σύμφωνα με ανεπίσημες αναφορές, κατά τη διάρκεια απόκρυφων ερευνών μέσα στην πυραμίδα, πυξίδες απορριθμίστηκαν, ρολόγια σταμάτησαν και άνθρωποι ανέφεραν αλλοιωμένες αισθήσεις, σαν να είχαν αποσυνδεθεί από το φυσικό περιβάλλον. Παλαιότερα, η πυραμίδα δεν είχε το σημερινό επίπεδο άνω μέρος. Στην κορυφή της υπήρχε ένα πυραμίδιο, ένα μικρό χρυσό ή ηλεκτροκαλυμμένο μεταλλικό κομμάτι. Το πυραμίδιο αυτό πιστεύεται πως δρούσε ως αγωγός ή ακόμα και ως ενεργειακός συμπυκνωτής. Αν η πυραμίδα λειτουργούσε σαν πομπός δέκτης, τότε αυτό ήταν η κεραία της. Ορισμένοι υποστηρίζουν ότι, όταν η πυραμίδα είχε ακόμα την αυθεντική της επένδυση από λευκό, καθρέφτη σαν ασβεστόλιθο, και το πυραμίδιο στην κορυφή, θα μπορούσε να φαίνεται από το φεγγάρι. Όχι μόνο να αντανακλά φως, αλλά και ενέργεια. Η λέξη επιστήμη προέρχεται από τη γνώση. Αλλά, ποια γνώση? Η Μεγάλη Πυραμίδα μας καλεί να αναρωτηθούμε. Υπήρχε προηγμένος πολιτισμός πριν από την καταγεγραμμένη ιστορία. Μπορούσαν οι αρχαίοι να αντιλαμβάνονται και να ελέγχουν δυνάμεις που εμείς μόλις αγγίζουμε? Ή μήπως η πυραμίδα δεν κατασκευάστηκε από το Χέοπα, αλλά απλώς υιοθετήθηκε από αυτόν, όπως ένας βασιλιάς καταλαμβάνει ένα άδειο κάστρο? Τι αν οι Αιγύπτιοι δεν έκτισαν τις πυραμίδες, αλλά τις βρήκαν? Η επίσημη αρχαιολογία το απορρίπτει αυτό. Όμως κάθε χρόνο, νέα ευρήματα φέρνουν στην επιφάνεια χρονικές ανακολουθίες, τεχνολογικά κενά και αρχιτεκτονικές λεπτομέρειες που δεν εξηγούνται εύκολα με την τεχνογνωσία της εποχής. Εάν η πυραμίδα είναι κάτι περισσότερο από πέτρα, εάν πράγματι πάλεται, αντυχεί και ενεργοποιείται, τότε το μυστικό της ίσως δεν είναι η δύναμη. Είναι η επίγνωση. Σύμφωνα με ορισμένες εσωτερικές παραδόσεις, η πυραμίδα δεν κατασκευάστηκε μόνο για να επεξεργάζεται ή να συλλέγει ενέργεια, αλλά και για να την επηρεάζει. Το εσωτερικό της, με τους θαλάμους, τους στενούς διαδρόμους, τους αεραγωγούς που ευθυγραμμίζονται με αστέρια, όλα αυτά παραπέμπουν σε μια δομή μοίησης. Κάποιοι ερευνητές πιστεύουν πως ο θάλαμος του βασιλιά δεν ήταν τάφος, αλλά θάλαμος μεταμόρφωσης της συνείδησης. Εκεί, ο μύστης ή ο ιερέας, σε κατάσταση απομόνωσης, θείου σκοταδιού και απόλυτης υγιής, περνούσε σε μια εσωτερική εμπειρία αλλαγής, όπως ο σπόρος στο χώμα. Αντιχύσεις, υπέρηχοι, πιεζοηλεκτρικές εκενώσεις, όλα αυτά ίσως ενεργοποιούσαν την επίφυση ή άλλες περιοχές του εγκεφάλου σε μια εμπειρία πέρα από την κοινή αντίληψη. Και αν η πυραμίδα ήταν ένα εργαλείο για να ταξιδεύεις χωρίς να κινείσαι? Τι αν δημιουργούσε συνθήκες πνευματικής αναγέννησης παρόμοιες με όσα περιγράφουν οι ανατολικές παραδόσεις για τη φώτιση? Ο Πλάτων περιγράφει πως οι αρχαίοι είχαν γνώση που χάθηκε από μεγάλους κατακλυσμούς. Οι Χαλδαίοι, οι Ασσύριοι και οι Έλληνες μιλούσαν για ιερές γεωμετρίες που ενσωματώνουν την αρχή της ζωής. Η πυραμίδα της Γκίζας κωδικοποιεί μέσα στις διαστάσεις της το π 3,14, τη χρυσή τομή, φι, τη γωνία της ανάβασης της ψυχής προς το φως, όπως συμβόλιζαν τα μυστικά τάγματα. Αυτά δεν είναι απλές συμπτώσεις. Ο συμβολισμός είναι σαφής. Η πυραμίδα μιλά στο νου, αλλά προορίζεται για τη ψυχή. Ορισμένα απόκρυφα κείμενα, που συνδέονται με την ερμητική παράδοση και τις μυστικές σχολές της Αλεξάνδρειας,
αναφέρουν πως η πυραμίδα ήταν τόπος καθόδου των ουρανών, όπου η αλήθεια δεν ήταν λόγος, αλλά δόνηση. Κάποιοι θεωρούν πως η κατασκευή της πυραμίδας εμπλέκει μη ανθρώπινες δυνάμεις, είτε εξωγήινης φύσης, όπως προτείνουν οι θεωρίες των αρχαίων αστροναυτών, είτε προκατακλυσμιαίων πολιτισμών, όπως η Ατλαντίδα, είτε, σύμφωνα με χριστιανικές αποδόσεις, εκπεσόντων αγγέλων που δίδαξαν απαγορευμένες γνώσεις στους ανθρώπους. Κανείς δεν μπορεί να το αποδείξει. Μα όταν σταθείς μπροστά στην πυραμίδα, κάτι σε κοιτάζει πίσω. Όχι με μάτια. Με επίγνωση. Αν η πυραμίδα αποκαλύπτει μια τεχνολογία συνείδησης, τότε τι σημαίνει αυτό για το σημερινό άνθρωπο? Μήπως η υλική πρόοδος μας έκανε να ξεχάσουμε τη δύναμη του νου? Μήπως η γνώση που περιμένει θα μένει εκεί είναι όχι για να χρησιμοποιηθεί, αλλά για να μεταμορφώσει? Και τότε, η ερώτηση δεν είναι πώς χτίστηκε, ούτε ποιος τη σχεδίασε. Η αληθινή ερώτηση είναι: εσύ τι είσαι ικανός να δεις μέσα της? Γιατί η πυραμίδα δεν απαντά. Περιμένει να την αποκωδικοποιήσεις. Αν οι πέτρες μπορούσαν να μιλήσουν, τι θα έλεγαν? Ίσως απλώς να ψιθύριζαν ότι δεν χρειάζεται να αναζητήσεις έξω το μυστήριο, γιατί η πυραμίδα είναι το κάτωπτρο και ότι βλέπεις σε αυτή είναι αυτό που υπάρχει μέσα σου. Κάνε εγγραφή στο κανάλι για περισσότερα βίντεο μυστηρίου.